Hall effect πληκτρολόγιο κάτω των 200 plus ευρώ και να μην είναι πλαστικούρα, γίνεται? Κι όμως γίνεται. Αν και από ό,τι βλέπω μπορεί να είναι και κάτω από 100 ευρώ, γιατί έχουμε τρελές Black Friday εκπτώσεις. Θα στα πω όλα στο τέλος του βίντεο. Μιλάμε για το ACO Mod 68 Hall Effect Custom μαγνητικό πληκτρολόγιο και πάμε να δούμε μαζί ποιότητα κατασκευής, design, χαρακτηριστικά, να το τεστάρουμε, να σου πω αρνητικά και θετικά και την τελική μου άποψη σε αυτό το βίντεο. Ναι, αλλά δες τι cute συσκευασία, δεν μπορώ. Το Mod 68 έρχεται σε αυτήν την πανέμορφη ανεμοσυσκευασία. Μέσα θα βρούμε το manual, το πληκτρολόγιο και από τα αξεσουάρ τα κλασικά εργαλεία αφαίρεσης keycaps και switches, αλλά και ένα απλό καλώδιο USB Type-C σε USB-A. Είναι ένα 65% πληκτρολόγιο υψηλής ποιότητας, στιβαρή κατασκευή από CNC αλουμίνιο. Αίσθηση premium που δεν υπάρχει σε αυτή την κατηγορία τιμής. Έχει διάφορες εκδόσεις σε διάφορα χρώματα, σε US και ISO layouts και το καθένα έχει διάφορους συνδυασμούς σε χρώματα και switches. Βγαίνει σε ασύρματη και ενσύρματη έκδοση. Εγώ έχω εδώ την ενσύρματη Misty White έκδοση. Ανάλογα την έκδοση που θα διαλέξεις θα έχουν μαζί και τα ανάλογα cherry profile πλήκτρα. Το Misty White μας φοράει PC συν ABS double shot keycaps και τα ACO Astro Aim μαγνητικά Hall Effect switches. Έχει αναβαθμισμένο gasket mount, το οποίο παρέχει μια πιο απαλή, πιο ευέλικτη αίσθηση πληκτρολόγησης και βελτιώνει τον ακουστικό ήχο, το λεγόμενο THOC. Και φυσικά έχει RGB. Τα χαρακτηριστικά του είναι πολύ ανταγωνιστικά, καθώς έρχεται με 8000 Hz polling rate και 16000 Hz scanning rate. Έχει full range rapid trigger, η οποία είναι κορυφαία λειτουργία gaming. Τα πλήκτρα ενεργοποιούνται και απενεργοποιούνται ακαριέα, μόλις αλλάξει η κίνησή τους κατά 0,005 mm. Έχει συμβατότητα με 5 μαγνητικούς διακόπτες τρίτων κατασκευαστών. Έχει ένα RT Stabilizer Mode, το οποίο είναι χρήσιμο για όταν ρυθμίζουμε το Rapid Trigger στα 0,05 mm για να μας προστατεύει από λάθος πατήματα, από τρέμουλο στα χέρια για παράδειγμα. Η ασύρματη έκδοση έχει ενσωματωμένη μπαταρία 10.000 mAh. Το λογισμικό του είναι το Web και Cloud Driver για ρύθμιση Rapid Trigger, Actuation, Dynamic Keystrokes και φωτισμού. Πάμε όμως να δούμε τώρα το Sound Test. Από ήχο είναι αρκετά πιο ήσυχα από τα κανονικά switches, γιατί είναι και μαγνητικά. Τέστερα όλες τις λειτουργίες του και έπαιξα και παιχνίδια με αυτό, αλλά έγραψα κιόλας αρκετά. Το Rapid Trigger φοβερό και το πόσο παραμετροποιήσιμο είναι αυτό το πληκτρολόγιο είναι φανταστικό. Μαζί με τα macros μπορείς να κάνεις πάρα πολλά πράγματα. Η φαντασία σου είναι το όριο εδώ για το πώς θα τα συνδυάσεις όλα. Το software είναι όμως λίγο δύσχριστο, αλλά παλεύεται, δεν είναι τόσο κακό, ειδικά αν είσαι κάποιος σαν εμένα που δεν κάνει πολλές παραμετροποιήσεις, αλλά θέλει βελτίωση σίγουρα. Τα θετικά είναι ότι παίρνεις ένα εξαιρετικό Hall Effect πληκτρολόγιο με απίστευτη αίσθηση πληκτρολόγησης και gaming, με premium κατασκευή αλλά και απίστευτη τιμή σε τιμή ενός απλού πλαστικού πληκτρολογίου. Συγκρίνεται δηλαδή με πληκτρολόγια 200 plus ευρώ. Διαθέτει Rapid Trigger στα 0,005 mm. Έχει τρελή παραμετροποίηση. Σας έδειξα και πριν ότι μπορείς να κάνεις actuation, μπορείς να κάνεις μάκρο εντολές κλπ. Είναι εξαιρετικά παραμετροποιήσιμο. Μπορείς να ρυθμίσεις κάθε πλήκτρο σου να ενεργοποιείται με την παραμικρή επαφή μέχρι 0,1 mm ή μπορείς να το ρυθμίσεις να ενεργοποιούνται βαθύτερα έτσι ώστε να αποφύγεις τα λάθη κατά την πληκτρολόγηση. Γι' αυτό σου είπα είναι και για gaming αλλά και για πληκτρολόγηση, καθημερινή χρήση, ό,τι πρέπει. Ουσιαστικά έχεις απόλυτο έλεγχο σε κάθε ένα πλήκτρο ξεχωριστά. Λόγω των PC και ABS double shot πλήκτρων δεν θα ξεθοριάσουν ποτέ τα γράμματα πάνω στα πλήκτρα σου, διότι έχουν διπλό πλαστικό ουσιαστικά. Ταυτόχρονα το υλικό τους είναι πιο ανθεκτικό στη φθορά και στη γυαλάδα σε σύγκριση με τα απλά πλαστικά keycaps. Αρνητικά για μένα είναι το 65% του πληκτρολογίου, αλλά αυτό είναι πολύ υποκειμενικό, είναι θέμα προτίμησης. Εγώ απλά προτιμώ να έχω τα F κουμπάκια μου. Άλλο ένα αρνητικό είναι το software. Θέλει πάρα πολύ δουλειά, είναι πολύ bare bones, ίσα ίσα που δουλεύεις εισαγωγικά θα πω εγώ. Κάνεις τη δουλειά σου ναι μεν, αλλά δεν είναι ιδανικό. Και τέλος, δεν έχει ποικιλία από switches, ένα θέμα που είναι γενικό στα Hall Effect πληκτρολόγια. Αν οι προτεραιότητες σου είναι ταχύτητα σε competitive gaming, premium κατασκευή, σε μια πολύ χαμηλή τιμή, τότε είναι ένα απόλυτο ναι. Δεν το προτείνω όμως μόνο για gamers, για καθημερινή χρήση πραγματικά είναι εξαιρετικό. Πολλοί με ρωτήσατε μίστα ποιο πληκτρολόγιο να πάρω να μην κάνει πάρα πολύ θόρυβο. Αυτό θα πάρεις, μαγνητικά.
Γιατί όντως δεν κάνει θόρυβο, η αίσθηση πληκτρολόγησης είναι πολύ πιο smooth, μαλακή θα έλεγα εγώ. Αν σου αρέσουν τα κλίκι, θα πας σε κανονικό πληκτρολόγιο, ενώ εδώ στο Hall Effect έχεις για κάποιους αρνητικό ότι δεν έχει αυτό το κλίκινες, το θόκινες, ενώ για άλλους είναι θετικό γιατί θέλουν να είναι πιο ήσυχο το πληκτρολόγιο τους. Πάντως στην πληκτρολόγηση, στο edit που έκανα και το χρησιμοποίησα, μου άρεσε ένα τσικ παραπάνω από αυτό που έχω ήδη. Σαν αίσθηση μιλάω, έτσι, πληκτρολόγησης. Μιλάω συγκεκριμένα για αίσθηση πληκτρολόγησης. Οπότε αν συνδυάσεις όλα αυτά που σου είπα και την απίστευτη σχέση ποιότητας-τιμής, από μένα είναι ναι. Είναι Mista approved. Εσύ τι λες? Είναι οι μαγνητικοί διακόπτες το μέλλον? Πες μου κάτω στα σχόλια την άποψή σου. Λοιπόν, τώρα άκου προσεκτικά πώς θα το πάρεις με 100 ευρώ και λιγότερο. Οι Black Friday προσφορές που τρέχουν μέχρι τις 30 Νοεμβρίου 2025 με κωδικό 25BFMCM, θα είναι κάτω στην περιγραφή προφανώς, παίρνεις 20% έκπτωση στο συγκεκριμένο πληκτρολόγιο, αλλά έχεις και πολλές προσφορές σε ολόκληρο το site. Αν δεν προλάβεις όμως, μην αγχώνεσαι, σε έχω κωδικός Mista και έχεις έκπτωση σε όλο το site, αλλά πρόσεχε, σε συγκεκριμένα προϊόντα μπορεί, ας πούμε, κάποιο συγκεκριμένο προϊόν να μην έχει έκπτωση. Βάζεις το καλάθι, βάζεις κωδικό και σου βγάζει αν είναι υποστηρίζεται ή δεν υποστηρίζεται με το συγκεκριμένο κωδικό. Link και αναλυτικές πληροφορίες κάτω στην περιγραφή. Τώρα που είμαστε μόνοι μας και έχεις δει όλο το βίντεο μέχρι το τέλος, σε προσκαλώ κάθε Τρίτη και Πέμπτη στις 8 η ώρα στο twitch.tv Mista Gaming στα live stream μας και κάθε Σάββατο στις 6 να βλέπουμε gaming news. Αν ψήνεσαι, link στην περιγραφή. Αν θες κάτι ακόμα πιο οικονομικό, σου έχω το καλύτερο budget πληκτρολόγιο, το οποίο και αυτό έχει μαγνητικά switches. Μην ξεχάσεις να κάνεις subscribe, like σε αυτό το βίντεο. Ήμουν ο Mista και τα λέμε στο επόμενο.